Γεια σας παιδιά! Hello! Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite, αλλά το νέο event Falling Up. OMG. Μην το σχολιάσετε αυτό. Για να δούμε. Άμα ακούσει. Δεν έχω ξαναπαίξει. Εγώ σε αλλά φάση νομίζω παίζω θα είναι καλό. BS, μάγκες. Από το... Παίζει και ο LTZ Nox. Λοιπόν, μάγκες, θυμηθείτε σύνθημα κραυγή κότας. Κάτσε να κάνουμε λίγο. Θα κάνουμε τώρα ένα ωραίο SMR. Κάνε. Μπρο, τι στο καλό, με βαράνε δύο throwers. Δεν ξέρω αν τα ακούτε. Sorry. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε μέσα στο game. Μισό να βάλω ακουστικά. Ωραία. Για να δούμε, μάγκες. Ωραίο φαίνεται. Ακούς. Να ακούω. OMG, μάγκες. Και παιδιά, άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα δημιουργικά βίντεο, κάντε like Σαν και αυτό. Παιδιά, εμείς βέβαια κάνουμε πάντα βίντεο με επιστημονικούς όρους. Όπως αυτό. Γιατί μας μαθαίνουν, άμα το σκεφτείτε επιστημονικά όπως εγώ. Bro, dive. Okay. Woo! The Warriors. Dive. Μάγκες, sorry άμα σας κουφάνουμε. Κουφαίνουμε. Τι! Το παιχνίδι έχει bugs. Φτιάξτε το παιχνίδι σας. Ναι, το παιχνίδι φταίει. Ναι, μπρο! Εγώ έκανα πλατόμπι και αυτό με πέταξε από κάτω. Το Melodians, τα τούντε. Melonians. Χαχα. Melodians. Τα του αντέ. Μπρο. Τσουπάπι μου για τσουπα τσουπαπί. Κιλάρα πήρε. Τσουπάπι μου για τσουπα τσουπαπί. Τσουπάπι μου για τσουπα τσουπαπί. Μπρο. Τι σου Τσουπάπι μου Μπρο, τα αυτιά νιάνιο. μου. Τσουπάπι μου OMG, Melodians rank 15. Παιδιά, πήγα Melody rank 15. Melodians. Τα τούντε. To the rain. 124 μέτρα. Είσαι μόνο 60. Θα τους φτάσω. Είναι τόσο πίζι. Ζω ακόμα. Εντάξει, έχει... What the hell. Ναι, ας πούμε είχα πάει από εδώ και με έστειλε όπου να είναι. Slurp Barrels. Κι άλλα Slurp. Ζω ακόμα. Πώς και έτσι. Απαράτα μου. Όπα μάγκες. Όπα μάγκα. Ο Τζιμ τέλειζε για κάποιο λόγο τσιρίζει, δεν ξέρω. Κάναμε κάτι αστείο. Όχι. Τσιρίζουμε. Κάναμε βλακεία. Όχι. Εμείς και βλακεία δεν πάμε στο ίδιο πρόταση. Αυτό. Παιδιά, ψηφίζουμε. Μάγκες, πάμε για world record. Και σε φάση είναι το record από τα τέμου. Και σε φάση πέφτω.
Μπρο. Για σφάση όντως πέφτω. Τι σε βάφηση όντως πέφτω. Τι σε βάφηση πέφτω. Γιαστήκα. Γελάω. Το Only Up πάντως δεν μ' αρέσει, απλά είναι πολύ δύσκολο, είναι σπαστικό. Μάγκες παίζει πιο πολύ Μου να έχει ακούτε έρθει εμένα να να ουλιάζω επειδή χάνω στο Brawl Stars παρά το... Τι είπες ρε? Φυσικά και έχετε στον Brawl Stars, δεν είσαι ειδικό σαν εμένα στα παιχνίδια. Τι δεν είμαι σαν εσένα? Ειδικό στα παιχνίδια. Που φαίνεται. Παίξε μόνο πάνω. Τι παίξε? Μόνο πάνω. Μόνο. Δεν μπορείς να παίξεις μόνο πάνω. Μπορώ. Καλό. Ρε με βαράς αν πέσω. Ρε με το Αν πέσω. με το πινέλο σε βαράω στο χέρι. Σους. Ησυχία, κάνουμε ASMR για τα παιδιά. Κάνουμε ASMR για τους μάγκες του καναλιού. Ναι. Δεν είμαι κριντζάς. Φαίνεται. Μα εσύ κάνεις συνέχεια ASMR και... Τι κάνω πέτρα, αυτό το ASMR δεν κάνω. Αυτό κάνεις. Ούτε καν. Αηδίες. Ένα από τα φόντζου. Τώρα. Ναι. Ούτε καν. Α, κλάψε. Αου! Παιδιά, Μπρο, σταμάτα να με βάρας, θα γίνει χαμός εδώ μέσα. τι θα γίνει ρε, θα κλάσει. Γελάω. Και εγώ. Ωραία! Μάγκες, πρώτος στον σερβερ. Τι γίνεται ρε μάγκες? I'm the best of the best. The goat! The goat! Go this CR. Ο Μασκάης Μέση. Παιδιά, γράψτε comments Μέση Ρονάλντο. Μέση. Προφανώς. Baby shark do tururu turu, baby shark do tururu turu, baby shark do tururu. Τουρούβε. Ωραία. Λοιπόν, μάγκες, πάμε. Λοιπόν, Αυτό το κολόχαρτο φταίει. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, Το τζάκι! λοιπόν, παιδιά, βλέπετε τι κάνει. Δεν μου αφήνει να πω μια πρόταση. Εγώ σε παρακαλώ πολύ, με προσβάλλεις. Παιδιά, πάμε. Μάγκες, παραλίγο να πέσω, είμαι ο καλύτερος στο σερβερ. Είμαι και καλύτερος τώρα, να κάνουμε τάκα. Παιδιά, πάμε. Εγώ που σάρω Melody. Melodians. Μάλιστα αυτό θα το... Ο beef jerky! Ο beef jerky! Ο beef jerky rib. Δεν ξέρω πού μπορείτε το beef jerky. Beef jerky. Όσο Έλα ρε! σε περνά μια στο σερβερ. Τώρα. Με το που τον περάσω αυτό τον τύπο θα γίνει χαμός εδώ μέσα. Άμα τον περάσει. Σε παρακαλώ πολύ! Σκάσε. Συμμορφώσου! Melodians! Oh, Satisfying! super duper star. Εκεί είναι το τέλος! Εκεί πήγαινε γρήγορα, προχώρα εκεί. Εκεί είναι το τέλος. Μάγκες, αν τελειώσω όντως only up. Είσαι god. Yes, θα είμαι... Παίζει να έχει κι άλλο επίπεδο. Εγώ θα θέλω να έχει κι άλλο. Άμα έχει άλλο επίπεδο, κάνω quit. Να είναι Ο άλλος- πλάκα να είναι έκανα άλλος μάγκες. word. Μπορεί, αλλά μάγκες... The Ή best να is σου the πάει από best. την αρχή. Εγώ πιστεύω θα σπάει. Όχι! Πόρε μπρο. Ναι! Έλα ρε τρελέ μου τώρα. Αου, νομίζω ότι το τελείωσα. Μπρο, τι, only από τα Shane. Όχι ρε μπρο. Όχι!
Biggest. Σε αυτό το σημείο σας ήθελα να σας ευχαριστήσω για το να κάνετε like και subscribe στο βίντεο. Γάμο κλείνω. Bye.